ήρθαν για διακοπές στην Κρήτη και τελικά ξάφριζαν σπίτια. Ο λόγος για ένα ζευγάρι Ελλήνων που ήρθε στο Ηράκλειο και μέσα σε μόλις 2 ημέρες έκαναν φίλο και φτερό 5 οικίες με τη λία τους να ξεπερνά τις 20.000 ευρώ. Τα περιστατικά σημειώθηκαν στην πόλη του Ηρακλείου με τους δύο δράστες να συλλαμβάνονται λίγο αργότερα από τις αστυνομικές αρχές. Αφαίρεσαν χρήματα, κοσμήματα και προσωπικά αντικείμενα συνολικής αξίας σχεδόν 24.000 ευρώ. Σημαίνει ότι υπάρχει κίνδυνο για τον καθένα μας, για τα παιδιά μας, για τα εγγόνια μας. Όσο μπορούν, προσέχουμε. Μπορεί κανείς να προστατευτεί απόλυτα. Έχει και άλλα περιστατικά παρόν. Συνήθως ακούμε. Όχι μόνο εδώ. Γενικά. Σε όλη την Ελλάδα. Σύμφωνα με την έρευνα των αρχών, οι κλοπές έγιναν 17 με 19 Ιουνίου, ενώ το ζευγάρι φαίνεται να άρπαζε ό,τι έβρισκε μπροστά του, όπως χρήματα, κοσμήματα, ρολόγια, χρυσές λίρες αλλά και προσωπικά αντικείμενα. Φυσικά και μας προβληματίζει. Τώρα δεν ξέρω τι θα γίνει γενικότερα. Θα ακούσει και άλλα τέτοια περιστατικά το τελευταίο διάστημα. Είχα ακούσει το περιστατικό με ανθρώπους που είχαν πάει στη θάλασσα. Που τους είχαν σπάσει τα αυτοκίνητα, είχαν πάρει διαβατήρια με τουρίστες. Έντονος ο προβληματισμός των πολιτών με φόντο την εγκληματικότητα που καταγράφεται και ζητούν αυξημένη αστυνόμευση. Τι πρέπει να γίνει, θεωρείτε? Τίποτα, να αστυνομευθεί η κατάσταση περισσότερο. Δεν ξέρω αν μπορούν να αυστηροποιηθούν οι ποινές. Περισσότερη αστυνόμευση και συνειδητοποίηση στους πολίτες να έχουν λίγο περισσότερο το νου τους. Δεν ξέρω πόσοι και σε τι αναλογία θα μπορούσε να είναι η αστυνομία. Φαντάζομαι ότι το πράγμα θα στριμωχνόταν λίγο παραπάνω. Πάντα υπήρχε στο Ηράκλειο, από ό,τι θυμάμαι εγώ, μία περιπολία αστυνομικών, κάτι ξέρω εγώ. Αυτή τη στιγμή μπορεί να είσαι όλη μέρα στην πόλη και να μην δεις ένα αστυνομικό να πηγαίνει πάνω κάτω. Πολύ σπανίως. Θεωρείτε ότι αν αυξηθεί η αστυνόμευση θα μειωθεί το φαινόμενο? Έτσι νομίζω και εγώ, και ειδικά στις γειτονίες αυτή τη στιγμή Η προανάκριση διενεργείται από την υποδιεύθυνση ασφαλείας Ηρακλείου.